είναι, φατσούλες μου? Αυτά εδώ δεν βλέπω σπιτάκια. Ακόμα από το μπροστινό αυλίο χώρο είμαι. Δεν ξέρω που κοιμούνται. Εδώ κάτι έχουν κάνει. Πάμε προς τα πίσω. Θα σκοτωθώ εδώ πάνω. Πάμε προς τα πίσω. Έχουν φτιάξει κάποια σπιτάκια. 2, 3, 4 σπιτάκια βλέπω. Τα σκυλάκια μου φαίνονται λιγότερα. Τώρα τι έγινε δεν ξέρω. Χρειάζεται ένας έλεγχος να δούμε πόσα ήτανε και πόσα μείνανε. Χρειάζονται χαρτιά για αυτά τα πράγματα. Σήμερα δεν ήρθε κανένας. Μπορεί να ήρθε και το πρωί βέβαια. Νεράκια έχουνε. Λογικά για να μην είναι παγμένα τα νεράκια τους έχουν έρθει το πρωί. Τα έχουν περιποιηθεί όσο γινόταν να τα περιποιηθούν, τέλος πάντων. Λίγο καλύτερα τα πράγματα. Το θέμα είναι τώρα τι θα κάνουμε με τους κτηνιάτρους. Χρειάζεται απαραίτητα κτηνίατρος να κοιτάξει τα ζώα. Πολλά είναι άρρωστα. Πρέπει να γίνει κτηνιατρικός έλεγχος. Κτηνίατρος δεν υπάρχει εδώ πάνω στο καζί. Αυτά.